Ευκρινιστική απάντηση θα ήθελα σχετικά με το καρναβάλι. Ψηφίσαμε στο προηγούμενο συμβούλιο ή το προπροηγούμενο 40.000 για τα καρναβάλια. Κυρία Θεοδόρου, είναι παρούσα. 4.000 για το Λουτράκι και 15.000 για τις εξωτερικές οδόρους. Θα ήθελα παρακαλώ από τον κύριο Αντιδήμαρχο να μου πει για τους Αγίους Οδόρους τα 15.000 που ξοδευτήκανε, δεδομένου ότι και έχοντας μπροστά μου το πρόγραμμα, στους Αγίους Οδόρους βλέπουμε 4 εκδηλώσεις. Η μία είναι στην ταβέρνα ο κύριος Τάσος, αποκριάτικος χορός του Εμπορικού Συλλόγου, άρα ο Δήμος δεν συμμετέχει πουθενά. Η δεύτερη είναι η παρέλαση. Η τρίτη είναι στην πλατεία των Αγίων Θεοδόρων, το πάρτι με μουσική από DJ. Και η τέταρτη είναι την καθαρά Δευτέρα στην πλατεία Φιλοστράτας με το διαγωνισμό πέταγμα χαρταϊτού και. Άρα και εδώ ο Δήμος δεν νομίζω να έχει έξοδα. Θέλω να μάθω τα 15.000 για τους Αγίους Οδόρους που τα δώσαμε και δεδομένου ότι ο αρμόδιος αντιδήμαρχος των Αγίων Θεοδόρων, ο κύριος Νικολάου, μάθαμε ότι έλεγε στους Αγίους Θεοδόρους ότι δεν ξοδέψανε ευρώ για άρματα και ότι τα πήραν από την Πάτρα με 300 ευρώ μόνο τη μεταφορά. Βέβαια στο Διάβγεια βρήκαμε ένα χαρτί που υπήρχε ενοικίαση Αγίων Θεοδόρων για τους Αγίους Θεοδόρους, 3 άρματα από τη Μεσσηνία με 4.300 μαζί με το ΦΠΑ. Θα ήθελα μία να μου διευκρινίσετε για τα 15.000 που πήγανε. Αυτό. Ναι, κάτι άλλο. Κύριε Σαγκηλά. Όσον αφορά τώρα στις ερωτήσεις του κύριου Μουσάκη, στο προηγούμενο συμβούλιο αναλυτικά έχετε το κατάλογο στο πού πήγανε η τεχνική έκθεση και για το Λουτράκι και για τους Αγίους Θεοδόρους. Ακριβώς αυτά ισχύουν. Μπορείτε να δείτε μέσα από εκεί. Κύριε Αντιδήμαρχε, τον κατάλογο. Ο κατάλογος μέσα έλεγε για συναυλία, αν δεν απατώμε. Δεν έχω τον κατάλογο μπροστά μου. Έγινε συναυλία. Τι συναυλία. Όχι, δεν έγινε. Είπαμε δεν θα κάνουμε. Α, δεν έγινε. Είπαμε δεν θα κάνουμε. Δεν έγινε. Γιατί πάντα έπρεπε. Αλλά τα χρήματα δεν τα ξοδέψατε, τα έχετε. Γιατί είχε συναυλία αυτό. Όχι, άλλο λέω. Τα χρήματα τα έχετε, λέω. Δεν ξοδέψατε. Τα χρήματα είναι κανονικά και διατεθείς. Τα χρήματα θα ανατρέξετε εκεί στο κατάλογο. Δεν το έχω μπροστά μου. Να ανατρέξετε εκεί και να το δούμε. Το δούμε την επόμενη φορά. Να το δούμε. Θα ανατρέξετε ακριβώς που το άλλο για τα εκεί με τη Διάβγεια από τους καρναβαλιστές. Το θέμα μας είναι αποκλειστικά η Διάβγεια. Εκεί το κατάλογο. Εκεί έχω καταλάβει εγώ ότι εκεί είναι το θέμα μας. Και η Διάβγεια ποιο είναι το ζήτημα. Ότι είμαστε ο μοναδικό από τους λίγους Δήμους που ουσιαστικά ασχολείστε μόνο με αυτό το πράγμα. Τι πρέπει να κάνουμε. Δηλαδή αυτό είναι κάτι αυτονόητο. Η διάρκεια είναι κάτι αυτονόητο. Βγαίνει και το μόνο αυτό που μα προβάλλουμε είναι τη διάρκεια το πόσο κάνει ο Ταραμάς. Ναι, ο Ταραμάς όμως επειδή πόσο κάνει ο Ταραμάς. Γιατί είμαστε διαφανείς και απόλυτα όπου είναι γραμμένα η τεχνική έκθεση εκεί έχουν πάει τα λεφτά. Μα το αντίθετο, αλλά αν υπήρχε και λίγα τα λεφτά που βάζουμε. Για τέτοιο event, για τέτοια δύναμη στο Σαββατοκύριακο στο Δήμο, παντού. Παντού. Είναι και λίγα τα λεφτά που βάζουμε. Και περισσότερα αν έχουμε δυνατότητα θα πρέπει να βάλουμε. Ωραία. Ένα λεπτό μόνο να πω για τον Ταραμά, κύριε Πρόεδρε. Ακούστε λίγο για τον Ταραμά. Σαν αντιπολίτευση, μη σας κακοφαίνεται επειδή μπαίνουμε στο Διάβγεια και κάνουμε έλεγχο. Οφείλεται. Άρα από τη στιγμή που οφείλουμε, μη μου λέτε για ταραμάδες και λουκουμάδες. Αυτό είναι. Εντάξει, αυτό είναι. Μη μου λέτε. Αυτό είναι. Είμαστε στην αντιπολίτευση και θα κάνουμε έλεγχο. Ναι. Και νομίζω ότι αυτό το πράγμα θα πρέπει να το ζητάτε κι εσείς. Καλό είναι να παρήσετε να... και λίγο σε εκδηλώσεις. Και όχι να δυσανασχετείτε αν κάνουμε κάποιο έλεγχο. Καλό είναι να παρήσταστε και γενικά η αντιπολίτευση σε εκδηλώσεις. Παντού παρήσουμε. Παντού είμαστε. Κύριε Πέτρου.